Γεια σας, γεια σας και καλώς ήρθατε για ακόμη μία φορά πίσω στο κανάλι μου. Όπως βλέπετε βρισκόμαστε σε ένα εντελώς διαφορετικό σκηνικό. Είμαστε στο εξοχικό μας, στην ευρύτερη περιοχή, γιατί προφανώς αυτό δεν είναι το εξοχικό μας. Και έχουμε έρθει εδώ στο ποτάμι, στον Αχυλό. Είναι φανταστικά. Βέβαια είναι απογευματάκι, οπότε αρχίζει να πέφτει ο ήλιος και έχουμε και συννεφιά. Εδώ παραδίπλα είναι ένα μαγαζί, ταβέρνα, εστιατόριο. Και έχει επίσης νεροτριβή, δριστέλα, εγώ σαν δριστέλα την ξέρω, έτσι πιο επίσημο μάλλον το λένε νεροτριβή. Και φέραμε λοιπόν τα διάφορα φλοκάτα μας να τα κλείνουμε και είναι μια πολύ όμορφη διαδικασία που την κάνουμε σχεδόν κάθε χρόνο, αν δηλαδή τύχει να είναι εδώ μια τέτοια εποχή που θέλουν να τα κλείνουμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο και το κάνουμε. Ήρθαμε λοιπόν εδώ πέρα να πιούμε ταυτόχρονα και το καφεδάκι μας, να πάμε το παγωτάκι μας και 2-3 λεπτά περπάτημα από την ταβέρνα είναι το ποτάμι, γι' αυτό και ήρθαμε και θα απολαύσουμε λοιπόν τις βουτιές μας και να σας δείξω και κάτι που βρήκα, που δεν περίμενα ποτέ ότι θα βρω κάτι τέτοιο στο ποτάμι. Βρήκα λοιπόν αυτό εδώ το καβουράκι, το οποίο δεν είναι ζωντανό, αλλιώς θα κουνιότανε και αλλιώς δεν νομίζω ότι θα το έπιανα, δεν θα το κρατούσα στο χέρι μου. Είναι λοιπόν ξεραμένο, δεν ξέρω αν έτσι λέγεται, και είναι κάτι το οποίο βρίσκω πρώτη φορά. Δεν είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό, γιατί δεν είναι ζωντανό. Αλλά τέλος πάντων, λοιπόν, οι υπόλοιποι έχουν μπει στο ποτάμι. Δεν ξέρω πώς το αντέχουν, γιατί πρέπει να είναι πολύ πολύ παγωμένο. Και ακριβώς επειδή σήμερα η μέρα ήταν αρκετά συννεφιασμένη, δεν ξέρω κατά πόσο ζεστάθηκε και τέλος πάντων είναι οριακά ανοιχτό για να μπεις. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μπω, θα το δοκιμάσουμε στη συνέχεια. Τα διάφορα φλοκάτα μας αυτή τη στιγμή στεγνώνουν. Έχουμε κάνει την πρώτη διαδικασία που είναι το να τα πλύνεις και τώρα τα έχουμε απλωμένα στα σκηνιά για να στεγνώνουν. Θα χρειαστούν αρκετή ώρα, αρκετό χρόνο. Οπότε είπαμε να έρθουμε όσο αυτά κάνουν τη δική τους τη δουλειά να απλώνονται. Και να σας πω ότι είναι η τρίτη μέρα που είμαστε εδώ στα Ορεινά Τρίκαλα Θεσσαλίας. Και είναι φανταστικά, ξέρετε, όσοι έχετε δει και τα προηγούμενα σχετικά βίντεο με το εξοχικό μας που ήταν από το Πάσχα, ξέρετε πόσο πολύ λατρεύουμε αυτές εδώ τις περιοχές και το εξοχικό μας και πόσο όμορφα περνάμε κάθε φορά που ερχόμαστε. Και για καλή μας τύχη θα έχουμε όλο το μήνα Αύγουστο να τον περάσουμε εδώ πέρα, να χαλαρώσουμε, να ηρεμήσουμε. Οπότε λοιπόν τα επόμενα βίντεο του Αυγούστου θα είναι όλα σχετικά με τα Ορεινά Τρίκαλα Θεσσαλίας και το εξοχικό μας και διάφορες έτσι εξορμήσεις που θα κάνουμε, είτε στο σπίτι πραγματάκια, οπότε όλα αυτά θα συμβούν από εδώ και πέρα. Αυτά λοιπόν για την ώρα, σας αφήνω για να πάω να κάνω και εγώ τις βουτιές μου όσο αντέξω, μέχρι όποιο σημείο του σώματος αντέξω και θα το πούμε στη συνέχεια το βίντεο. Καλημέρα και πάλι από ένα διαφορετικό σκηνικό σήμερα. Έτσι λοιπόν κάναμε και τις βουτιές μας, πήραμε και τα φλοκάτα μας από τη Δριστέλα, την οποία την αγαπώ σαν διαδικασία. Αν έχετε κάπου κοντά σας ή αν το έχετε σαν εμπειρία, αφήστε μου ένα σχετικό σχόλιο από κάτω και αν θέλετε, πού βρίσκεται αυτή η Δριστέλα, σε ποιο νομό, σε ποιο χωριό, οτιδήποτε τέλος πάντων σχετικό με Δριστέλα νεροτριβή. Λοιπόν, για σήμερα έχω πολλά ωραία πραγματάκια να κάνω, γιατί όπως σας είπα και χθες, έχουμε 2-3 μέρες που ήρθαμε και είναι αυτές οι πρώτες μέρες που πηγαίνεις στο εξοχικό, πηγαίνεις στη φύση, στο χωριό και τις χρειάζεσαι για να ξεκουραστείς, να συνειδητοποιήσεις πού βρίσκεσαι και τι έχει αλλάξει
και η διαφορετική έτσι, καθημερινότητα και ο ρυθμός. Οπότε νομίζω οι πρώτες 2-3 μέρες ήταν απαραίτητο να έχουν μόνο ξεκούραση, χαλάρωση. Και επειδή λοιπόν πήρα το χρόνο μου να ξεκουραστώ και να επαναρρυθμιστώ, επαναπρογραμματιστώ, από σήμερα ξεκινάω σε ένα διαφορετικό πρόγραμμα, λίγο πιο παραγωγικό, παρόλο που είμαι στο εξοχικό και είμαστε ουσιαστικά σε διακοπές και θα είμαστε σε αυτή την διάθεση όλο το μήνα Αύγουστο. Έχουμε όλο τον Αύγουστο για να είμαστε εδώ και να κάνουμε τις διακοπές τις καλοκαιρινές, οπότε έχω πολύ καιρό για να κάνω και άλλα πράγματα πέρα από ξεκούραση και βόλτες. Και έτσι λοιπόν, μιας και μπήκε ο καινούριος μήνας, μπήκε ο Αύγουστος, θέλω να ξεκινήσω διάφορα πραγματάκια που αφορούν τον Αύγουστο. Εννοείται πρώτα απ' όλα να κάτσω να σημειώσω το ημερολόγιο μου, να φτιάξω το μήνα Αύγουστο, θα το κάνω στη συνέχεια. Και γενικά έχω διάφορα άλλα πραγματάκια ωραία μέσα στη μέρα. Θέλω επίσης οπωσδήποτε να φτιάξω τα νύχια των ποδιών μου και μιας και είμαι εδώ πέρα και μπορώ να κυκλοφορώ είτε ξυπόλυτη είτε με σαγιονάρες όλη τη μέρα και κάθε μέρα, δεν θα έχω το πρόβλημα το να στεγνώσουν. Επίσης θέλω να σας μιλήσω λιγάκι και για αυτό το βιβλίο, γιατί όσοι με ακολουθείτε στο Instagram και προφανώς βλέπετε κάποια πράγματα πολύ νωρίτερα από ότι θα ανέβουν στο κανάλι μου στο YouTube σε σχετικό βίντεο. Και το είδατε λοιπόν που το διάβαζα, το ανέβασα σε story και με ρωτούσατε κατά πόσο θα το πρότεινα, αν είναι καλό κτλ. Έχω να σας πω ότι μέχρι στιγμής είμαι αρκετά στην αρχή, έχω 1-2 μέρες που το έχω ξεκινήσει. Είναι ένα πολύ καλό βιβλίο με έτσι πολύ βασικές έννοιες ως προς τις συνήθειες και τι είναι οι συνήθειες και πώς χτίζονται κτλ. Και πόσο εύκολο είναι ή να τις αλλάξουμε ή να τις τροποποιήσουμε. Θεωρώ ότι είναι ένας πολύ καλός οδηγός, αρκεί να τον δούμε με ανοιχτό το μυαλό. Βέβαια, σε πολλά σημεία διευκρινίζει κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να φανούν κάπως πολύ συγκεκριμένα. Σε ένα σημείο, για παράδειγμα, λέει ότι καλό θα είναι να κρίνουμε θετικά ή αρνητικά κάποιες συνήθειές μας, για να δούμε κατά πόσο τέλος πάντων θα τις διατηρήσουμε ή θα τις αλλάξουμε, θα τις τροποποιήσουμε. Και κατευθείαν σπέβδει από κάτω να εξηγήσει τέλος πάντων όλο αυτό που λέει, για να μην παρεξηγηθεί, ότι στην ουσία δεν υπάρχουν καλές και κακές συνήθειες, όλες είναι απλώς συνήθειες και ανάλογα το στόχο που έχουμε, το τι θέλουμε να πετύχουμε στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας, ή θα μας φέρει κάποιο αποτέλεσμα θετικό ή θα μας φέρει κάποιο αρνητικό αποτέλεσμα. Η συνήθεια δηλαδή από μόνη της δεν είναι τίποτα, ούτε καλή ούτε κακή, ανάλογα το τι θέλει ο καθένας να πετύχει. Οπότε είναι ωραίο το να γίνονται κάποιες τέτοιες διευκρινήσεις για να μην παρεξηγείται και ο αναγνώστης, και αυτό ακριβώς είναι κάτι που εκτιμώ στα βιβλία, το να μπορούν να διευκρινίζουν κάποια πράγματα, γιατί είναι λογικό ο αναγνώστης να προσπαθεί να λειτουργήσει με βάση το βιβλίο και να τα βάλει όλα στη ζωή του και στην καθημερινότητά του. Οπότε γενικά, και αν δεν γίνονται διευκρινήσεις, να έχετε ανοιχτό μυαλό. Νομίζω αυτό το έχω πει πολλές φορές όσον αφορά τα βιβλία αυτοβελτίωσης, να είστε ανοιχτοί και να προσπαθείτε να ταιριάξετε πράγματα που μιλούν μέσα σας. Δεν είναι απαραίτητο όλα όσα λέει κάθε βιβλίο, όσο best seller κι αν είναι, όσο και αν το προτείνει ο καλύτερος life coach και οτιδήποτε, εσείς για εσάς ξέρετε πολύ καλύτερα από τον οποιοδήποτε. Οπότε αυτό που έχω να πω μέχρι στιγμής σε γενικές γραμμές, και τώρα είμαι στην λίγο πάνω από την 100 σελίδα, είναι αρκετά καλό μέχρι στιγμής, έτσι πολύ βοηθητικό, έχει ωραίες έννοιες που ίσως δεν τις είχαμε σκεφτεί τόσο βαθιά, το τι κάνουμε, γιατί το κάνουμε, αν είναι συνειδητά όλα αυτά που κάνουμε, το καφέ που πίνουμε το πρωί, το αν θα πούμε καλημέρα σε κάποιον, είναι δηλαδή πράγματα που τα σκεφτόμαστε και τα κάνουμε συνειδητά και μέσα από την καρδιά μας, είναι ρουτίνα που ούτε έχουμε ιδέα, δηλαδή έρχεται το βράδυ και δεν θυμόμαστε καν τι έχουμε κάνει, με ποιον έχουμε μιλήσει και τι έχουμε φάει. Αυτό γενικά νομίζω ότι είναι πολύ καλό, έτσι, να σκεφτούμε διαφορετικά όλα αυτά τα μικρά πράγματα που κάνουμε καθημερινά. Αυτά λοιπόν όσον αφορά αυτό το βιβλίο, το Atomic Habits. Αν το έχετε διαβάσει, θα χαρώ να μου αφήσετε από κάτω στα σχόλια τη δική σας γνώμη πάνω στο βιβλίο. Thank you.
Λοιπόν, ολοκλήρωσα και όλες τις δουλειές που είχα για σήμερα, έκανα όλα αυτά που ήθελα, τα οργάνωσα, τα ετοίμασα, τα κατέγραψα, είμαι πανέτοιμη για το μήνα Αύγουστο. Αυτά ήταν λοιπόν όλα για σήμερα, στη συνέχεια θα καθίσουμε έτσι να τσιμπήσουμε βραδινό κτλ. Σας ευχαριστώ που ήσασταν για ακόμη μια φορά μαζί μου σε αυτό εδώ το βίντεο. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like από κάτω, εννοείτε την εγγραφή σας για να μπείτε και εσείς στην πανέμορφη παρέα μας και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και να περνάτε υπέροχα. Φιλιά πολλά!